Με νεκρά και λιγότερο, το αμάξι παθαίνει κάτι άμα κάθεται air condition ή παράθυρο για να μην καίει πολύ βενζίνη. Και τα τρία είναι μύθος. Ή και όχι. Μείνε στο βίντεο για να τα ξεκαθαρίσουμε. Όταν πας με νεκρά, ο κινητήρας συνεχίζει και δουλεύει στο ρελαντί, άρα και κανονικά καύσιμο για να παραμένει αναμένος. Αντίθετα, όταν είσαι σε ταχύτητα, το σύστημα ψεκασμού σταματά να δίνει τη ροή βενζίνης, άρα μηδενική κατανάλωση. Οπότε την επόμενη φορά άσε τη ταχύτητα μέσα και σώσε καύσιμο όντως. Νούμερο 2. Δεν μετακινείς το αυτοκίνητο από τη θέση του, άρα δεν παθαίνει τίποτα. Σωστά? Λάθος. Αυτό είναι μύθος. Όσο το αυτοκίνητο βρίσκεται σε ακινησία για μέρες ή ακόμα χειρότερα για εβδομάδες, τόσο παθαίνει ζημιά. Τα λάστιχα παραμορφώνονται, η μπαταρία αποφορτίζεται, τα υγρά χάνουν την ιδιότητά τους και η σκουριά κάνει πάρτι. Το αμάξι σου δεν είναι έπιπλο. Θέλει να κινείται. Νούμερο 3. Μην ανοίγεις air condition, άνοιξε παράθυρο. Θα γλιτώσουμε βενζίνη. Σωστά? Ναι, αλλά πού οδηγείς? Στην πόλη με χαμηλές ταχύτητες, το air condition όντως καίει λίγο παραπάνω. Αλλά στον αυτοκινητόδρομο το ανοιχτό παράθυρο κάνει το αυτοκίνητο πιο αργό λόγω της αντίστασης του αέρα. Άρα πιες περισσότερο. Και μην ξεχνάς ότι το καλύτερο air condition είναι αυτό που δεν χρειάζεσαι γιατί έχεις πάει παραλία. Και αυτό στο Λίνιο των Μπέσικος. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιους άλλους μύθους έχεις ακούσει για την οδήγηση.